Φίλε, έμαθες για τη νέα εφαρμογή Fleet Reminder του ομίλου Kush Group? Όντως σου λέω, δεν είναι τυχαίο που λένε Kush Group, εξυπηρέτηση που δεν χωράει ο νους. Θέλετε να κλείσετε ραντεβού για σέρβις ή άλλη εργασία? Θέλετε ή χρειάζεται να ενοικιάσετε όχημα για την εργασία σας ή για προσωπική χρήση? Μπείτε τώρα στο fleetreminder.gr. Βλέπετε διαθεσιμότητα. Κλείνετε ραντεβού για τις εργασίες που επιθυμείτε ή επιλέγετε όχημα για ενοικίαση και τέλος λαμβάνετε επιβεβαίωση με μήνυμα στο κινητό σας. Έτσι απλά. Fleet Reminder Auto for Rent. η νέα εφαρμογή του ομίλου Kush Group. Το Kush με κάπα, γιατί όλα γυρίζουν γύρω από το κάπα. Φίλες και φίλοι της Επιτραπέζης Αντισφαίρησης, καλή σας ημέρα από το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Είναι το ξεκίνημα στην δεύτερη ημέρα των πρωταθλημάτων της Α1 κατηγορίας για την περίοδο 2024-2025. Προσφέρει το κανάλι Grev78.tv 2 live και σήμερα από το μοναδικό ωράριο που είναι στην κορυφαία κατηγορία. Ένα live από το πρόγραμμα των άνδρων, ένα από των γυναικών. Είμαστε μαζί για να παρακολουθήσουμε την αναμέτρηση του Ολυμπιακού με την ΑΕΚ στην Α1 γυναικών. Δεύτερο μάτς που θα συμπληρώσουν οι δύο ομάδες στο ξεκίνημα της σεζόν. Δεν ήταν πλήρη τα παιχνίδια, υπήρχαν κάποια κενά έτσι όπως βγήκε το πρόγραμμα και επειδή οι τρεις ομάδες αγωνίστηκαν στην Φλόρινα, δεν είχαμε τρεις αγωνιστικές δηλαδή. Στη Φλόρινα έγιναν εχθές Σάββατο 12 Οκτωβρίου όλοι οι αγώνες, τρεις συγκεκριμένα. Στο ζέσταμα βρίσκονται, να πούμε, η Μαργαρίτα Πεσότσκα από τον Ολυμπιακό με το κόκκινο μπλουζάκι στο βάθος και η νέο αποκτηθήσα για την ΑΕΚ με το κίτρινο μπλουζάκι Μαλαματένια Παπαδημητρίου. Ο Ολυμπιακός πρωταθλητής Ελλάδας τα τελευταία χρόνια προβάλλει ως φαβορικές σε αυτή την αναμέτρηση. Η ΑΕΚ θέλει να βγάλει τη δική της δυναμική, έστω και αν έχει την μεγάλη απουσία της Έλενας Ζαχάρια. Η Ρουμάνα διεθνής και πρωταθλήτρια Ευρώπης στις νεαρές ηλικίες και στις κορασίδες και στις νεάνιδες, 20 ετών σήμερα, δεν κλήθηκε στην Αθήνα, δεν ήρθε στην Αθήνα για το πρώτο διήμερο. Είναι εδώ η αδελφή της, η Αλίνα. Ξεκίνημα του μάτς με σερβίς της Πεσότσκα, στη διαιτησία ο Ζαφύρης Πορφύρης. Στο τραπέζι 5 αυτό το παιχνίδι, live 1 από το κανάλι Grev78.tv. 1-0. Πολύ καλό πέρασμα με το backhand στην ευθεία, στην αριστερόχειρα Παπαδημητρίου, 0-2. Να δώσουμε τα αποτελέσματα της πρώτης ημέρας στα παιχνίδια που έγιναν στο ΣΕΦ ΑΕΚ Άρης 2006 4-0. Παναθηναϊκός πέρα Αθηνών 1-4 στο σημαντικότερο αποτέλεσμα του Σαββάτου. Επίσης Ολυμπιακός πέρα Αθηνών 4-0 και Άρης 2006 Παναθηναϊκός 0-4. Και στη Φλόρινα είχαμε Χάν Θεσσαλονίκης Σάρισες Φλόρινας 1-4. Ασία Καβάλας Χάν Θεσσαλονίκης 2-4 και Ασία Καβάλας Σάρισες Φλόρινας 0-4. Ασυναγώνιστη εμφανίζεται στο πρώτο κομμάτι του μάτς η Πεσοτσká. Μια αθλήτρια που κοσμεί τα ελληνικά τραπέζια την τελευταία τριετία, όχι φυσικά μόνο με την τεράστια αξία της, αλλά και με τον χαρακτήρα της και με το ήθος της.
ένα από τα πάρα πολλά πρόσωπα βεβαίως από τον ουκρανικό αθλητισμό, σημαίνουν τα πρόσωπα που έχουν περάσει τις δικές τους δυσκολίες, τις δικές τους περιπέτειες με τον πόλεμο από το 2022. Πολύ καλό άνοιγμα με το forehand από την Παπαδημητρίου που μειώνει σε 13. Εδώ κλείνει το πρώτο σετ. Το κατακτάει Πεσότσκα με 13. Πάντο του Ολυμπιακού ο Γιώργος Χριστοφοράκης μάλιστα μπορεί να δίνει ταυτόχρονα οδηγίες και στους άνδρες δίπλα αγωνίζονται μετά τα ταυλά, με παρόντα και σήμερα τον τεράστιο Τρουλς Μερεγκόρντ, τον Σουηδό ασημένιο Ολυμπιονίκη του Παρισιού σε απλό και ομαδικό ανδρών. Η Μαρία Χριστοφοράκη ανέλαβε εδώ να δώσει οδηγίες. Πρώην πρωταθλήτρια Ελλάδας και επί σειρά ετών διεθνής αθλήτρια από τις μικρές ηλικίες. Πριν από 10 χρόνια πήγε στη Σουηδία αρχικά για να συνεχίσει τις προπονήσεις. Στην πορεία εξέλιξε τις γνώσεις της ως προπονήτρια. Επίσημα άρχισε αυτή τη δραστηριότητα και έχει φτάσει τα τελευταία 2 χρόνια να είναι στέλεχος της Σουηδικής Ομοσπονδίας ως υπεύθυνη του γυναικείου πικ-πόγκ και με προπονητικό ρόλο στις μικρές εθνικές, αλλά και για την ανάπτυξη, για την αύξηση των γυναικών που αγωνίζονται στη χώρα. Η Χριστοφοράκη είχε συμμετοχή στα περσινά μάτς. Βλέπετε στο μεταξύ ότι η Πεσότσκα έχει δημιουργήσει μεγάλη διαφορά κατευθείαν και στο δεύτερο σετ. Πολύ καλό backhand από την Πεσότσκα. Μια αθλήτρια που διακρίνεται έτσι κι αλλιώς για τη σταθερότητά της, το πόσο κρατάει την μπάλα στα ράλι. Δεν 8, τα σερβις γυρίζουν του Παπαδημητρίου. Αλλάζει το σερβις. Στο top spin της Πεσότσκα δεν έχει απάντηση. Καλή τακτική εδώ. Στα πλάγια βγάζει το σερβις, περιμένει διαγώνια και επιτίθεται. 9-2, ένα ακόμα σερβις η Πεσότσκα. Πολλές ευκαιρίες να τελειώσει το δεύτερο σετ. Έξω το backhand, 11-2. Η Πεσότσκα θα κάνει το 2-0 απέναντι στην Παπαδημητρίου.
Η Πεσότσκα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης στις νεαρές κατηγορίες και στο αγώνισμα του απλού. Από τότε έδειχνε την πολύ μεγάλη αξία της. Πρωταγωνιστήσε και στα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα των μεγάλων ηλικιών. Αρκεί να πούμε ότι η Ουκρανία έχει καταφέρει να φτάσει στον τελικό του σημαντικότερου αγωνίσματος 2 φορές. Πήρε η Σάρτμα ασημένια μετάλλια, δευτεραθλήτρια Ευρώπης του απλού γυναικών. Φέτος η Ουκρανή αγωνίζεται και στην Ρέους, την ισπανική ομάδα. Μάλιστα θα έχει μαζί της συμμετοχή και στο Etu Cup, το δεύτερο τη τάξη ευρωπαϊκό κύπελλο ομάδων. Με έντονη παρουσία και στο Champions League βέβαια η Πεσότσκα τα προηγούμενα χρόνια. Από το Κίεβο, και εκεί γρήγορα είχε φροντίσει να βρει ασφαλή διαμονή για την οικογένειά της. Από την έναρξη του πολέμου η ίδια υποχρεωνόταν να ταξιδεύει σε πολλά μέρη για τις αγωνιστικές της υποχρεώσεις. Η Παπαδημητρίου, πρωταγωνίστρια στην Ελληνική Επιτραπέζα της Φέρηση από πολύ μικρή ηλικία, έχει πάρει τους τίτλους στο απλό σε όλες τις νεαρές κατηγορίες, από παγκορασίδα μέχρι νέα γυναίκα, εδώ οπότε πρέπει να σταματήσει. Μπήκε μπαλάκι από τον αγώνα του Παναθηναϊκού με τον Αρνικέας. Το άλλο μάτσι που σας προσφέρει το Κρεύ 78 ζωντανά. Παπαδημητρίου έχει 10 τίτλους στο απλό, στις μικρές κατηγορίες. Σε διεθνές επίπεδο νικήτρια στους μεσογειακούς αγώνες για αθλητές έως 15 ετών, νικήτρια στο απλό κορασίδων. Η μοναδική Ελληνίδα που έχει αγωνιστεί σε ευρωπαϊκό top 10 το καταφέρει στις κορασίδες. Είχε φτάσει πάρα πολύ κοντά στην κατάκτηση μεταλλίου στο διπλό νεανίδων. Είχε ιτηθεί στον προημιτελικό με ξένη συμπαικτρία. Ήταν ευκαιρία να δώσουμε πολλά στοιχεία, επειδή έχουν ξεκαθαρίσει τα πράγματα εδώ και αρκετά λεπτά για τον νικητή. Η Πεσότσκα επέβαλε το παιχνίδι της έτσι κι αλλιώς. Παρουσιαζόταν ως αδιαφιλονίκητο φαβορί από την αρχή. 3-0 λοιπόν η Μαργαρίτα Πεσότσκα την Μάλα Ματένια Παπαδημητρίου στην έναρξη του αγώνα Ολυμπιακός ΑΕΚ για την Α1 των γυναικών. 11-3, 11-2, 11-1 η νίκη της Ουκρανής. Στο δεύτερο στην σειρά παιχνίδι η Τζορτζίνα Πότα θα αντιμετωπίσει την Αλίνα Ζαχάρια, η Πότα την Γκερέη Ζαχάρια από την Ρουμανία.
φίλε, πού πας τα επαγγελματικά σου Mercedes και Mitsubishi? Στην Truck Service του ομίλου Kuss Group. Εξειδικευμένο service Mercedes και Mitsubishi με εξυπηρέτηση που δεν χωράει ο νους. Για service Vito, Sprinter, Ateco, Fuso και με πωλήσεις στην ελληνική αγορά από το 1956. Κρατήστε την αξία του επαγγελματικού σας οχήματος για πάντα. Εμπιστευτείτε τους ειδικούς. Truck Service Kuss Group. Ιερά Οδός 95, Αθήνα. Τηλέφωνο 210 34 63 314. Δείτε μας και στο kussgroup.gr και δείτε τη διαφορά. Α, μην το ξεχάσω. Το Kuss με κάπα. Στο τραπέζι για την προθέρμανση με το κίτρινο μπλουζάκι η Αλίνα Ζαχάρια. Με το κόκκινο η Τζορτζίνα Ποτά. Ένα 0 το παιχνίδι ως τώρα με την νίκη της Πετσότσκα επί της Παπαδημητρίου. Η Τζορτζίνα Πότα σταθερή, μεγάλη αξία στη διεθνή σκηνή του αθλήματος εδώ και πολλά χρόνια. Πριν λίγο καιρό η Ομοσπονδία της Ουγγαρίας γιόρτασε τα 100 χρόνια ζωής και είχε ως ξεχωριστή, ως εκλεκτή προσκεκλημένη την Πότα στην εκδήλωση. Η Πότα μας έλεγε πριν από τον αγώνα ότι θα έχει άλλες 2 συνεργασίες φέτος σε συλλογικό επίπεδο. Αγωνίζεται και στην Μπουντάουρση στη Βουδαπέστη αλλά και στην Πολωνική Λίγκα. Η Μπουντάουρση είναι ομάδα στην οποία βρίσκεται χρόνια, έχει επιτυχίες και στο Champions League. Φέτος δεν θα αγωνιστεί όμως στην κορυφαία διοργάνωση. Η Ζαχάρια φέτος θα αγωνιστεί παράλληλα στην πρώτη κατηγορία της Ρουμανίας. Από πέρσι στην ΑΕΚ. Ιδιαίτερο κάπως το στυλ παιχνιδιού της Ζαχάρια, θα έχετε την ευκαιρία να καταλάβετε και μέσα από την μεταδόση. Υπάρχει κομπίνα λάστιχο στο backhand. Μπαγιά εδώ από το δοντάκι το κόκκινο με τα μικρά εξογκώματα, το λαστιχό. Πολύ ωραίες μπάλες εδώ, κοιτάξτε πώς πήγε την αντίπαλα από τη μία πλευρά στην άλλη. Ισορρόπησε όμως η Πότα και με μαλακό σπιν ισοφάρισε 3-3. Βλέπετε σπρώχνει με το δοντάκι και βάζει και πλάγιο φάλτσο η Ζαχάρια. Και άμυνες κάνει.
Στα σερβίς η Πότα, η οποία τον Μάιο του 2005 είχε φτάσει στην υψηλότερη θέση στην καριέρα της, στην παγκοσμία κατάταξη, στο νούμερο 34. Με ευρωπαϊκές διακρίσεις σε διάφορα αγωνίσματα, 2 τίτλοι σε ευρωπαϊκά πρωταθλήματα, το 2007 στο ομαδικό και το 2008 στο διπλό γυναικών. Εδώ έχει κάνει ένα σέρι, όπως βλέπετε, το οποίο διακόπτει μόλις τώρα η Ζαχάρια. Ήταν 3-2 το σκορ για την Ρουμάνα και βρέθηκε η Πότα στο 8-3. Και πάλι στο συν 5 η Πότα, που έχει ως ξεχωριστή στιγμή από παγκόσμια διοργάνωση το World Cup ομαδικού που είχε γίνει το 2007 στο Μαγδεμβούργο. Ήταν μεγάλη διάκριση για την Ουγγαρία να φτάσει στο χάλκινο μετάλλιο τότε. 15-1-0 η Πότα απέναντι στην Ζαχάρια. Στη συνέχεια θα αναμετρηθούν η Ευαγγελία Μέραμβεγιωτάκη, η Ευελίνα, όπως είναι για όλους στο άθλημα, με την Καλίνα Χριστοβά, τη Βουλγάρα της ΑΕΚ. Στον πάγκο της Ένωσης και ο εφόρος του τμήματος, ο Νίκος Αλευρομάγειρας. Στο τραπέζι και πάλι 2 αθλήτρες για τη συνέχεια του αγώνα. Σερβίρει η Ζαχάρια. Θέλει να καρφώσει το μαλακό σπιν της Πότα, αστοχή. 0-1. Αλλάζουν κάτω τα σερβίς με το backhand, όπως πάντα η Πότα. Διακοπή στον ποντό. Σερβίρει πάλι η Ζαχαριά. Έξω η κομμένη μπάλα με το δοντάκι. Είναι και διαφορετικός ο ήχος σε αυτά τα χτυπήματα. Αν κάποια στιγμή
μπορείτε να το καταλάβετε με το κοντάκι. Δημιουργεί διαφορά άμεσα και στο δεύτερο σετ τίποτα. Ευκαιρία να πούμε ότι όταν άρχισε την καριέρα της ευτύχησε να συνεργαστεί με ιστορικά και κορυφαία σωματεία στο άθλημα. Ήταν 5 ετών το 90 όταν άρχισε να ασχολείται με το άθλημα στη Βουδαπέστη, όπου γεννήθηκε. Και στο διάστημα από το 1994 στο 2008 αγωνιζόταν στη στατιστικά PSC της Ουγγαρίας, ένα σωματείο με πολλούς τίτλους στα ευρωπαϊκά κύπελα. Μην ξεχνάμε ότι οι Ούγγροι είναι από τους σκαπανείς του αθλήματος, παραδοσιακή δύναμη και για πολλά χρόνια κυρίαρχη σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο. Μετά από τη συνεχόμενη παρουσία, πολυετή παρουσία στην στατιστικά, πήγε στην Γερμανία, στην Bundesliga η Πότα. Μετά κινήθηκε στην Berlin Eastside, ένα ακόμα σωματείο με τρομερή δραστηριότητα και επιτυχίες. Διαγώνιο σπιν, δεν βγάζει την άμυνα η Ζαχάρια, η μπάλα πηγαίνει στο φιλέ και έχουμε το 5-8. Εδώ είδατε πως έσπρωξε πάλι με το κόκκινο, με το δοντάκι, αλλά κρατάει η μπάλα και εκεί και μπάλα χαμηλή η Πότα, 9-5. Set point. «11-5» η Ουγγαρέζα του Ολυμπιακού θα κάνει το 2-0 στα σετ κόντρα στη Ζαχάρια. Στο τραπέζι και πάλι οι αθλητρίες. Αρχίζει το τρίτο σετ με την Πότα φυσικά να επιβεβαιώνει στο ακέραιο τα προγνωστικά. Ο Ολυμπιακός πλήρης από το πρώτο διήμερο. Σε αυτή την τελευταία σεζόν επαναλαμβάνουμε όπου η κάθε ομάδα θα μπορεί σε ομαδικό αγώνα να χρησιμοποιήσει έως 2 ξένους, 2 ξένες.
από τη νέα χρονιά ένας ξένος και μία ξένη θα μπορεί να χρησιμοποιείται σε κάθε ομαδική αναμέτρηση. Έτσι ο Ολυμπιακός έχει τις κορυφαίες αθλητριές του σε αυτό το διήμερο, την Πότα και την Πεσότσκα, αλλά έφερε και τις δύο Ελληνίδες. Το έφερε, πηγαίνει και για τη Χριστοφοράκη, επειδή μένει στην Σουηδία. Πολύ καλή προσπάθεια εδώ από τη Ζαχάρια. Είδατε πως πέταξε από το ένα σημείο στο άλλο την Πότα και ήταν έτοιμη να βγάλει το καρφί στην άλλη πλευρά. Και αυτή η μπάλα σπρωχτή και δύσκολη με το δοντάκι. Στο φιλέ η απάντηση της Πότα. Να δούμε η Ζαχάρια αν μπορεί να διεκδικήσει σε αυτό το σετ κάτι ουσιαστικό. 4-2. Τέσσερα-τρία. Παίρνει και τους δύο πόντους ως receiver η Πότα. Και περνάει και μπροστά. Πέντε-πέντε. Έξω το top spin με το forehand και θα περάσει πάλι μπροστά η Ρουμανά. Παίρνει τα σερβίς η Πότα. Έχει φάλτσο η μπάλα. Μπορεί να έχει ύψος, αλλά έχει και φάλτσο. Δεν είναι αβίαστο λάθος το ότι πήγε το καρφί στο φιλέ. Σπρώχτη μπάλα εδώ τη Ζαχάρια, θα βγει out. Προσπερνά ξανά η Πότα. Δυσκολίες πάντως αντιμετωπίζει σε αυτό το σετ, σε αντίθεση με τα δύο προηγούμενα που τα κατέκτησε εύκολα. Πόντος διαρκείας. Και με τον backhand επιτίθεται η Πότα, όπως βλέπετε. Και μεταφορά της μπάλας έκανε πετυχημένα από το forehand η Ζαχάρια και τελικά κατακτά τον πόντο.
Πολλές εναλλαγές χτυπημάτων και εδώ. Αστοχή στο σπροχτό χτύπημα με το δοντάκι. Προσπάθησε να βγάλει στο drive της αντιπάλου η Ζαχάρια για να πάρει μπαγιά για επίθεση. 9-8. Περίπου το ίδιο και εδώ. Το drive φιλέ και έξω. Η πότα φτάνει στο match ball. Με την τελευταία μπάλα στο φιλέ από τη Ζάχαρια. Η Τζορτζίνα Πότα δικαιώνει τις προβλέψεις, επιβάλλεται με 3-0 σε της Αλίνα Ζαχάρια. Κάνει το 2-0 για τον Ολυμπιακό στην αναμέτρηση με την ΑΕΚ. Κουραστήκατε να ψάχνετε για προϊόντα Virt ή Mercedes? Τώρα τέλος στην αναμονή. Tracker.gr. Ετοιμοπαράδοτα προϊόντα Virt και Mercedes άμεσα, χωρίς ταλαιπωρία. Tracker.gr. Thanks for subscribing and the overall support and love for our channel. Don't forget, you can always achieve your goals the Kuz way. Κάνει την κλήρωση ο Ζαφύρης Πορφύρης για τα σερβίς και αρχίζει το ζέσταμα για την Ευαγγελία Μεραμβέιωτάκη στο βάθος με το κόκκινο μπλουζάκι και την Καλινά Χρήστοβα με πλάτη προς την κάμερα την αθλήτρια της ΑΕΚ. Η Μεραμβέιωτάκη, μια πολύ ταλαντούχα αθλήτρια που ανέπτυξε τις δυνατότητές της από την μικρή ηλικία με διακρίσεις από την κατηγορία των παγκορασίδων με χρυσό μετάλλιο στο διπλό και από εκεί και πέρα μέχρι και τώρα στην τελευταία της χρονιά στην κατηγορία των νεανίδων να έχει φτάσει σε πολλές πανελλήνιες επιτυχίες και να έχει συμμετοχή στις εθνικές μας ομάδες τόσο στις κορασίδες όσο και στις νεάνιδες. Σημερινή πρωταθλήτρια Ελλάδας στο απλό των νεανίδων, έχει πάρει τον τίτλο τον αντίστοιχο και στο απλό κορασίδων μεταξύ
πολλών άλλων καλών στιγμών. Η Καλίνα Χρήστοβα, την οποία βλέπουμε για δεύτερη σεζόν να συνεργάζεται με την ΑΕΚ, έχει πετυχεί πολλά σε εθνικό επίπεδο, έχει φορέσει βεβαίως τη φανέλα της εθνικής ομάδας. Η Χρήστοβα που φέτος πέρα από την ΑΕΚ θα έχει συμμετοχή και στα πρωταθλήματα της χώρας στη Βουλγαρία αλλά και στη Σερβία, στην λίγκα της χώρας. Η Χρήστοβα που υπήρξε καθοριστική στην επιτυχία της ΑΕΚ τη σεζόν 23-24 να πάρει το κύπελο Αττικής. Μάλιστα ο τελικός είχε γίνει στην αίθουσα του Ολυμπιακού, στον Πειραιά. Είχε επικρατήσει η ΑΕΚ με 4-2. Η Χρήστοβα, η Γιώβκοβα, η Γερασιμάτου ήταν στην τριάδα. Αυτό το μάτς δεν έχει ξεκάθαρο φαβορί και η Ελληνίδα αθλήτρια θέλει πρώτα απ' όλα να δείξει το καλό της αγωνιστικό επίπεδο και από εκεί πέρα να κυνηγήσει μια αξιοσημείωτη νίκη. Έξω το top spin. (0-3). Γυρίζει πετυχημένα από την πλευρά του Μπάκα να βγάλει forehand στην υποδοχή και δικαιώνεται η Μεραμβεγιωτάκη. Και μεγαλώνει το σερί 5-0. Πρώτος πόντος στο μάτς για τη Χρήστοβα. Καλή μπάλα αυτή και με το φάλτσο από το σερβίς. Γι' αυτό είδατε δεν μπόρεσε να σηκώσει το σπιν η Μεραμβεγιωτάκη. Αλλάζει εδώ το φάλτσο στο σερβίς, παίρνει την μπάλα λίγο ψηλά και το εκμεταλλεύεται με backhand στην ευθεία. Με top spin από το forehand, το 6-3. Σερβί στα πλάγια, τέλειο ακούστηκε να της λέει ο προπονητής της, ο Χριστοφοράκης. Είχε κάνει ένα μικρό σερί η Χρήστοβα, τώρα όμως βρίσκεται 5 πόντους πίσω και πάλι μετά το αρχικό 5-0. Πολύ ωραία, δίνει στο drive το block, επιθετικό block, δέχεται την μπάλα η Μεραμβεγιωτάκη ένα κλικ πιο γρήγορα και κάνει αέρα. Ανοίγει πετυχημένα backhand flick η Χρήστοβα.
Να δούμε τις επιλογές της Βουλγάρας που κυνηγά το σκορ από την αρχή. Θαυμάσια προσπάθεια, τα σπιν σε δύο διαφορετικά σημεία. Το δεύτερο πλάγια, set point για την Μεραβελιωτάκη. Λάθος, χάνει το σερβίς η Χρήστοβα. Έτσι τελειώνει το πρώτο σετ. 11-5 η αθλήτρια του Ολυμπιακού. Έναρξη στο δεύτερο σετ με σερβίς από την Χρήστοβα. Έτοιμη η Μεραβελιωτάκη να παίξει το γερό της σπιν. Σήμα κατά τεθέν στο παιχνίδι της εδώ και χρόνια. Ισοφαρίζει η Χρήστοβα που αναζητά τη βελτίωση στην απόδοσή της. Είναι sorry αυτό. Πολύ τυχερή η Μεραβελιωτάκη στο σερβίς. Στα πλάγια, αλλά εκτός και αν έχει βρει στο φιλέ. Ναι, πρέπει να έχει βρει στο φιλέ νωρίτερα και να έχουμε επανάληψη. Όχι. Παίρνει θέση να σερβίρει η Χρήστοβα. Άρα πρέπει να είναι 3-1. 3-1, ναι. Δεν έχει βρει στο φιλέ. Η Χρήστοβα με το σερβίς μειώνει. Και πάλι περνάει την τακτική της. Ένα μαλακό backhand με το φάλτσο του σερβίς. Η μπάλα έχει την τάση να πέσει, γι' αυτό είδατε το spin της Μεραβελιωτάκη στο φιλέ. Και εδώ ενοχλητικά πλασαριστά με τον backhand. 3-4. Πρώτη φορά μπροστά η Χρήστοβα. Και εδώ πολύ καλή επιλογή της. Δίνει κοντά στο φιλέ και αμέσως επιτίθεται με το forehand. Ο καλύτερος πόντος του αγώνα, χωρίς αμφιβολία, πηγαίνει στη Μεραβελιωτάκη που κρατάει την επίθεσή της. 5-4. Τώρα θα σερβίρει με τον backhand τη Βουλγαρά. Και θα φτάσει στο συν 2 πάλι.
Καλό top spin σε σημείο που δεν μπορούσε να προβλέψει η Μεραβεγιωτάκη. Έξω το backhand στις κόντρες αυτή τη φορά. 7-5 γυρίζουν τα σερβίς στην Χρήστοβα. Παίρνει έναν ακόμα εύκολο πόντο. Με το σερβίς της το έχει αξιοποιήσει σε μεγάλο βαθμό σε αυτό το σετ. 3 forehand αποφέρουν τον πόντο. Η διαφορά μεγαλώνει 5-9. Καλή τακτική από την Μεραβεγιωτάκη που στέλνει σε επίθεση σε διαφορετικά σημεία και βγάζει εκτός θέσης την αντίπαλο. 6-9. Και πάλι η υποδοχή είναι ιδανική από τη Χρήστοβα, δεν προσέχει, κάπως επιπόλαια εκεί η μπάλα της Μεραβεγιωτάκη. Έχουμε set ball. Έξοχη ενέργεια. Το spin στο άδειο τραπέζι θα λέγαμε. 17. Backhand spin για το κλείσιμο του σετ. Η Χρήστοβα θα επικρατήσει με 11-7. Αυτό είναι το πρώτο σετ για την ΑΕΚ στον αγώνα. Ισοφαρίζει τη Μεραβεγιωτάκη σε 1-1. Η Μεραβεγιωτάκη στα σερβίς στο ξεκίνημα του τρίτου σετ. Βαθιά μπαλά, πιεστική. Για λίγο έξω αυτό το επιθετικό μπλοκ από την Χρήστοβα. 0-2. Με φάλτσο και δύναμη το spin. 1-2. Αυτό ήταν πολύ ιδιαίτερο το top spin. Είναι το σημείο στο οποίο έσκασε η μπάλα. Μεγάλη καμπύλη, φάλτσο και σκάει δίπλα στο φιλέ. Πολύ δύσκολο στην απόκρουση ακόμα και από Κινέζα πρωταθλήτρια, να το πούμε αυτό, μεταξύ σοβαρού και αστείου.
Δεν ξέρουμε αν ήθελε να το στείλει εκεί η Χριστόβα ή της βγήκε εκεί το σπιν, πάντως. Ένα σπάνιο χτύπημα. Επιμένει να σερβίρει με το backhand και της βγαίνει της Μεραμπεγιωτάκη, διατηρεί το συν 2. Τελείωσε με ένα τυχερό χτύπημα αυτός ο πόντος, αλλά ήταν θεαματικός. Εννοούμε το σπιν της Μεραμπεγιωτάκη που πήγε φύλλα και μέσα. Εδώ ήταν έτοιμη, θα λέγαμε, η Χριστόβα. Μάλλον αυτό ήθελε, να δώσει την ευκαιρία στην αντίπαλο να επιτεθεί και να της βγάλει το μπλοκ πιεστικά στο ίδιο σημείο. Και είδατε, όπως λέμε, η μπάλα βρήκε τη Μεραμπεγιωτάκη. Φύλλα και μέσα τώρα είναι τυχερή η Χριστόβα που μειώνει σε 5-4. Στο σημείο που πήγε η μπάλα δεν μπορούσε να αφήσει την ευκαιρία ανεκμετάλλευτη μια αθλήτρια της κλάσης της Μεραμπεγιωτάκη. Και φτάνει στο συν 3 τώρα, 4-7. Άψογη η ενέργεια με σπιν στο σπιν με το forehand. Αυτή ήταν πολύ καλή επίθεση γιατί πήγε και πάνω στο σώμα της αθλήτριας του Ολυμπιακού, στο κέντρο του τραπεζιού. 8-5. Και πάλι στο συν 4 η Μεραμπεγιωτάκη. Τα σερβις γυρίζουν στη Χριστόβα. Η επιλογή της, ένα πλάγιο σερβίς και αμέσως μετά backhand spin στο βάθος του ρεβέρ του backhand. Διαφορετικό αυτό το σερβίς, μπαίνει να κάνει το άνοιγμα η Μεραμπεγιωτάκη και αστοχή. 9-7. Δέκα-7 με το σερβίς, set point. Εξαιρετικό ραλί. Μεγάλο χτύπημα στο τέλος, forehand spin από τη Χριστόβα. Το 10. Έξω η υποδοχή, 9-10. Σαν να θέλει το time out μόνη της η Μεραμπεγιωτάκη και πράγματι αφήνει τη ρακέτα και πηγαίνει στον πάγκο να δεχτεί τις οδηγίες από την Χριστοφοράκη.
Εκείνη έχει επομιστεί, όπως βλέπουμε, τον ρόλο. Και στην άλλη πλευρά η Παπαδημητρίου δίνει οδηγίες στην Χρήστοβα, όρθιο δίπλα της τον Νίκο Αλευρομάγειρα. Στο μοναδικό έως τώρα αμφίροπο ατομικό παιχνίδι, στο 1-1 Χρήστοβα και Μεραμβεγιωτάκη και στο 19 για τη δεύτερη, στο τρίτο σετ. Συμπληρώνεται το λεπτό. Θα καλέσει ο Ζαφύρης Πορφύρης τις αθλήτριες. Το σερβίς το έχει η Χρήστοβα. Στο φιλέ. Ανατροπή της κατάστασης από το 17. Και εδώ είναι καταπληκτική η πρώτη μπάλα. Βγαίνει ελάχιστα από το τραπέζι και αυτό εμποδίζει τη Μεραμβεγιωτάκη να κάνει το forehand spin. Το αβαντάζ τώρα το έχει η Χρήστοβα, έχει και το σερβίς. Και γυρίζει ολότελα την κατάσταση σε αυτό το σετ. 5 πόντι στη σειρά. Συνεχόμενα forehand στο τέλος. Για το 12-10 η Χρήστοβα προηγείται πλέον της Μεραμβεγιωτάκη με 2-1. Ο αγώνας του Ολυμπιακού με την ΑΕΚ είναι ο μοναδικός στην Α1 γυναικών για σήμερα Κυριακή 13 Οκτωβρίου. Είπαμε ότι στην αρχή ήταν ειδικά διαμορφωμένο το πρόγραμμα επειδή υπήρχε και η συμμετοχή 3 ομάδων στη Φλόρινα. Δεν έγιναν δηλαδή γεμάτες αγωνιστικές με 4 μάτς κάθε φορά. 2 παιχνίδια η κάθε ομάδα στην αρχή του πρωταθλήματος. Μια που είναι και η Παπαδημητρίου παρούσα σε αυτό το μάτς, να θυμίσουμε ότι υπάρχει μπροστά για τις εθνικές μας ομάδες το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Ατομικών Αγωνισμάτων 15 με 20 Οκτωβρίου στο Λίντς της Αυστρίας. Αύριο Δευτέρα 14 Οκτωβρίου η αποστολή αναχωρεί. Στις γυναίκες θα αγωνιστούν η Μαλαματένια Παπαδημητρίου της ΑΕΚ, η Κατερίνα Τόγιου του Παναθηναϊκού, η Ελισάβετ Τέρπου του Αθλητικού Συλλόγου Πέρα Αθηνών. Τριάδα και στους άνδρες με τον Γιάννη Σγουρόπουλο και τον Γιώργο Σταματούρο του Ολυμπιακού και τον Κωνσταντίνο Αγγελάκη του Παναθηναϊκού. Οι αθλητές θα έχουν στην τεχνική καθοδήγηση τον Κώστα Βατσακλή, τον Ομοσπονδιακό των Ανδρών, και από την άλλη τον Γιώργο Καρίτσα, τον Ομοσπονδιακό των Γυναικών. Όλα τα ατομικά αγωνίσματα σε αυτή τη διοργάνωση, απλό και διπλό σε άνδρες και γυναίκες, καθώς και το διπλό μεικτό. Μία ακόμα πρόκληση για τους Έλληνες πρωταθλητές. Άρχισε το τέταρτο σετ με την Χρήστοβα από κεκτημένη ταχύτητα, θα έλεγε κάποιος, να συνεχίζει το σερί που άρχισε στο προηγούμενο σετ. Εδώ μειώνει η Μεραμβεγιωτάκη, 7 πόντι στη σειρά. Από την Χρήστοβα διακόπτεται τώρα το σερί. 1-2
Άλλο ένα σερβίς, αθλήτρια του Ολυμπιακού. Και με αυτά τα καρφιά θα ισοφαρίσει. Και περνάει μπροστά. Στο ιδανικό σημείο θα στείλει το forehand. Διαδοχική πόντι από την Μεραμπεγιωτάκη αυτή τη φορά. Τέσσερα τρία. Με καλό άνοιγμα. Σηκώσε το χέρι να ζητήσει συγγνώμη η Χριστόβα, ίσως βρήκε τσάφ σε αυτό το χτύπημα. Αυτό καταλαβαίνουμε, δεν ήθελε δηλαδή να στείλει εκεί την μπάλα. Από το τσάφ βγήκε αυτό το χτύπημα στην ευθεία. Και άλλος μεγάλος πόντος, σούπερ θέαμα από τις δύο αθλήτριες. 5-4 για τη Μεραμπεγιωτάκη. Πολύ καλή υποδοχή. Ευνηδιασμός αυτή την μπάλα για την Χριστόβα. 6-4. Στο πόντο και πάλι διαφορά. Έξω τώρα. Άλλη μια φορά που δεν μπορεί να ελέγξει αυτή την μπάλα κοντά στο φιλέ η Μεραμπεγιωτάκη αμέσως μετά το σερβίς της. Μικρή ανατροπή από το 6-4. Μπροστά η Βουλγαρά που εδώ πηγαίνει σωστά και γρήγορα στο drop shot στην μπαλιά δίπλα στο φιλέ της Μεραμπεγιωτάκη για έναν ακόμα ποντό. Λάθος από την αθλήτρια του Ολυμπιακού, το σερβίς της στο φιλέ. Κοντά στη νίκη η Χριστόβα. 16 είναι το match ball. Άστοχο το forehand. Με αυτόν τον τρόπο η Καλίνα Χριστόβα θα φτάσει στη νίκη. Η αθλήτρια της ΑΕΚ επικρατεί με 3-1 σετ της Ευαγγελίας Μεραμπεγιωτάκη στο μοναδικό ισορροπημένο έως τώρα ατομικό παιχνίδι. Μειώνει για την ομάδα της σε 2-1 απέναντι στον Ολυμπιακό.
φίλε, πού πας στο επαγγελματικό σου Mercedes? Στην εταιρεία Track Service του ομίλου Kush Group. Εξειδικευμένο service Mercedes με εξυπηρέτηση που δεν χωράει ο νους. Για service Vito, Sprinter, Attego και για ανταλλακτικά και με ISO 9001 και με πωλήσεις στην ελληνική αγορά από το 1956. Κρατήστε την αξία του επαγγελματικού σας οχήματος Mercedes για πάντα. Εμπιστευτείτε τους ειδικούς Kush Group. Ιερά Οδός 95 Αθήνα. Τηλέφωνο 210 34 63 314. Δείτε μας και στο kushgroup.gr και δείτε τη διαφορά. Α, μην το ξεχάσω. Το Kush με κάπα. Τώρα και στα Mitsubishi. Κουραστήκατε να ψάχνετε για προϊόντα Virt ή Mercedes? Τώρα τέλος στην αναμονή. Tracker.gr. Ετοιμοπαράδοτα προϊόντα Virt και Mercedes άμεσα, χωρίς ταλαιπωρία. Tracker.gr. Thanks for subscribing and the overall support and love for our channel. Don't forget, you can always achieve your goals the Kush way. Η ΑΕΚ μόλις μείωσε σε 2-1. Ο Ολυμπιακός παραμένει το μεγάλο φαβορί στην αναμέτρηση. Η Μαργαρίτα Πεσότσκα είναι ήδη στο τραπέζι και περιμένει την Αλίνα Ζαχάρια για τη συνέχεια του μάτς, και ο Ζαφύρης Πορφύρης περιμένει για την κλήρωση. Η Ζαχαρέα με το κίτρινο μπλουζάκι, με πλάτη προς την κάμερα. Δεύτερη χρονιά συνεργασίας με την ΑΕΚ. Η ομάδα της που είχε την περσινή διάκριση με την κατάκτηση του κυπέλου Αττικής. Είχε και την καλή πορεία στο πρωτάθλημα με την κατάληψη της τρίτης θέσης. Παράλληλα σε ομάδες της Σερβίας και στη Ρουμανία, παράλληλα σε ομάδα στη Ρουμανία η Ζαχαρία. Η Πεσότσκα, γεννημένη τον Αύγουστο του 1991 στο Κίεβο. Το 2008 αγωνίστηκε πρώτη φορά σε Ολυμπιακούς αγώνες. Τα κορυφαία ονόματα σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αρκεί να πούμε ότι έχει 4 μετάλλια στο απλό γυναικών, 2 ασημένια το 2009 και το 2018, όπως αναφέραμε και νωρίτερα στη διάρκεια του πρώτου της αγώνα, και άλλα 2 χάλκινα το 2011 και το 2020. Εδώ έχει φάλτσο αυτό το backhand. Η 3-0 και πρώτος πόντος στο μάτς για τη Ζαχάρια.
Και εδώ το καρφί με το forehand. Η Ζαχάρια που πέρα από την ποιότητα έχει δείξει από πέρσι τον ιδιαίτερο τρόπο παιχνιδιού και στο ελληνικό κοινό. Δεν είναι απλά ότι έχει το δοντάκι στο backhand, αυτό το συναντάς κατά κόρον. Το συναντάς σε πολλές περιπτώσεις. Στο άθλημα είναι η διαφορετικότητα των χτυπημάτων της. Μπορεί να σου κόψει από κοντινή απόσταση η επίθεση, μπορεί να πάει και πίσω να κόψει. Μπορεί να κάνει πολλές σπροχτές με πλάγιο φάλτσο. Μπορεί να επιχειρήσει και μπλοκ με το δοντάκι. Δύο 7. Είναι βεβαίως με το μέρος της Πεσότσκα οι πιθανότητες. Η Ζαχάρια θέλει την εμφάνιση με την οποία θα μπορέσει να πιέσει όσο γίνεται. Κάπως απρόσεκτα εκεί αυτό το backhand. Στα φάλτσα που επέστρεψε η Ρουμανά. 4-8. Και σπάνια επιχειρεί σπίνη η Ζαχάρια. Είδατε και εδώ προσπάθησε απλώς να χτυπήσει δυνατά με το forehand. Πολλές ευκαιρίες στην Πεσότσκα να κάνει το 1-0. Δεν χρειάζεται άλλη. 11-4 θα πάρει το πρώτο σετ. Ενάρξη στο δεύτερο σετ. Φίλε και μέσα ένας τυχερός πόντος στην αρχή για την Ζαχαρία. Είδατε μεταφορά επιχείρηση από το forehand, έτοιμη ήταν όμως η Πεσότσκα, έδωσε στο ίδιο σημείο. Μετά η άμυνα δεν βγήκε. Έξοχη εδώ ενέργεια, σηκώνει την μπάλα με τον backhand η Πεσότσκα και η Ζαχάρια, έχοντας γυρίσει από την πλευρά του backhand, καρφώνει. Και άλλη άμυνα άστοχη τώρα όμως με το forehand. Με το σερβίς ο πόντος
Δεν είναι σταθερή στις άμυνες, στις κομμένες μπάλες η Ζαχάρια. Τέσσερα τρία. Πηγαίνει πάλι στο συν 2 η Πεσότσκα και παίρνει τα σερβίς. Αστοχή σε αυτή την παλιά από το backhand αυτή τη φορά η Ζαχάρια. Και με την επίθεση 7-3. Εδώ πρέπει να γίνει το λεγόμενο τσαφ. Ήταν τόσο άστοχο αυτό το backhand. Μειώνει στους 2 πόντους η Ζαχάρια και κυνηγά το σετ, κυνηγά ό,τι μπορεί παραπάνω. Πρόκληση κάθε τέτοιο μάτς για όσες αθλήτριες στην Α1 έχουν τη δυνατότητα να παίζουν με top Ευρωπαίες. Το 5. Δείτε πάλι πως επιτίθεται με τον backhand η Πεσότσκα. Με φάλτσο στη μεγάλη διαγώνιο. Καλά κομμένη αυτή η μπαγιά και χαμηλή. Γι' αυτό δεν μπόρεσε να βγει το spin. Και ξανά με τον backhand. Η ίδια τακτική αποδίδει και φτάνει στο set point η Πεσότσκα. Δεν κάρφωσε εκεί, κάρφωσε μετά, ήταν πιο δύσκολη η μπάλα. Η Ζαχαρία το έχασε το χτύπημα και τελείωσε και το σετ. 17-2-0 η Πεσότσκα.
Στο τραπέζι οι αθλητρίες για την συνέχεια του αγώνα. Τρίτο σετ. Σερβίρει Ζαχάρια. Δυνατή αρχή και σε αυτό το σετ από την Πεσότσκα. Φαίνεται και από το πώς τοποθετεί το σώμα της ότι είναι η πρώτη επιλογή της να επιτίθεται με το backhand. Τώρα εδώ χαμένο αυτό το καρφί γιατί έχει μπει φάλτσο στην μπαγιά της Ζαχάρια. Και πάλι στο συν 3. Μεγαλώνει την απόσταση από την αντίπαλο η Πεσότσκα. Η Ουκρανή που αποφύτησε από το Εθνικό Παιδαγωγικό Πανεπιστήμιο στο Ντραγκομάνοφ. Μικρή παντρεύτηκε 27 Ιουνίου του 2015 τον Άντρι Μπράτκο. Έτοιμη ήταν εκεί και το καρφί έπιασε και μετά πέρασε επίθεση στο βάθος του μπάκαν. Τρεις χρονιές, 3 πρωταθλήματα με τον Ολυμπιακό, η Πεσότσκα. Έχει βρει μπάλα στο φιλί, είναι επανάληψη. Και το φινάλε γράφεται με αυτό το διαγωνίο σπίν από την Πεσότσκα. 11-2 το τρίτο σετ. Η Μαργαρίτα Πεσότσκα του Ολυμπιακού επιβάλλεται 3-0 σετ της Αλίνα Ζαχάρια και κάνει το 3-1 για την ομάδα της απέναντι στην ΑΕΚ.
Κουραστήκατε να ψάχνετε για προϊόντα Virt ή Mercedes? Τώρα, τέλος στην αναμονή. Tracker.gr. Ετοιμοπαράδοτα προϊόντα Virt και Mercedes άμεσα, χωρίς ταλαιπωρία. Tracker.gr. Thanks for subscribing and the overall support and love for our channel. Don't forget, you can always achieve your goals the Kuz way. Ένας αγώνας με ξεχωριστή σημασία δίνει τη συνέχεια στην αναμέτρηση του Ολυμπιακού με την ΑΕΚ. Δύο κορυφαίες νεαρές αθλήτριες της ελληνικής επιτραπέζης αντισφαίρισης είναι αντιμέτωπες. Η Μαλαματένια Παπαδημητρίου, που από τον Ολυμπιακό μετακινήθηκε αυτό το καλοκαίρι στην ΑΕΚ με το κίτρινο μπλουζάκι, απέναντί της η Ευαγγελία Μεραμβεγιωτάκη, όλα τα χρόνια συνεργασία με ομάδες του Ολυμπιακού, ήταν και στον ΓΑΟΠ Πειραιά. Στα 18 της σήμερα Μεραμβεγιωτάκη πέρασε και στο πανεπιστήμιο, φέτος αρχίζει μια άλλη σελίδα στην ζωή της. Η Μαλαματένια Παπαδημητρίου, επαγγελματίας τα τελευταία χρόνια με παρουσίες και σε ξένα σωματεία, είναι στα 20 της. Πειραιώτησα η Μεραμβεγιωτάκη, από τη Σαλαμίνα η Παπαδημητρίου. Και συμπαίχτες έχουν υπάρξει και αντίπαλες σε πανελληνία πρωταθλήματα. Διάδοχος στον τίτλο του απλού νεανίδων την περασμένη άνοιξη στην Καλαμαριά της Θεσσαλονίκης, η Μεραμβεγιωτάκη της Παπαδημητρίου, δηλαδή πήρε το τίτλο του 24. Η Παπαδημητρίου είχε το τελευταίο το 23. Σήμερα πρωταθλήτρια Ελλάδος στο απλό νέων γυναικών. Αρχή με σερβίς της Μεραμβεγιωτάκης, Ευελίνα, όπως γνωρίζουν οι άνθρωποι του Πόγκο, Ευαγγελία το βαπτιστικό. 1-1. Άλλο ένα σερβίς για την Παπαδημητρίου. Με πλάγιο φάλτσο με τον backhand. Λάθος από την Μεραμβεγιωτάκη, χάνει το σερβίς της. Τέσσερα-2. Πρώτη χρήση μικρή της πετσετάς. Μέλος Εθνικής Γυναικών εδώ και λίγα χρόνια η Παπαδημητρίου. Στην προεθνική των γυναικών προπονείται εδώ και 4 χρόνια και η Μεραμβεγιωτάκη. Η Παπαδημητρίου που δίνει βάρος στο ελληνικό πρωτάθλημα φέτος, γιατί αγωνιζόταν και σε χώρες από τις οποίες δεν έπαιρνε το δικαίωμα παράλληλης συμμετοχής στο ελληνικό πρωτάθλημα. Αυτό συνέβη και με την Αυστρία
σε μια συνεργασία με την Lindsey Frosberg αλλά και με τη Γερμανία. Τώρα έδειξε ως πρώτη επιλογή την Ελλάδα και μπορεί παράλληλα να αγωνίζεται στο εξωτερικό. Έχει κάνει συμφωνία με ομάδα από την Ιταλία και ομάδα από την Σερβία. Η Μεραμβεϊωτάκη πρώτη φορά φέτος έκλεισε και σε ξένο σωματείο. Θα φανεί στην πορεία, όπως λέει και η ίδια, πόσα παιχνίδια θα παίξει, καθώς θα έχει και τις υποχρεώσεις στο πανεπιστήμιο, στη σχολή ψυχολογίας όπου πέρασε. Στην Αθήνα θα είναι πάντως η Μεραμβεϊωτάκη. Αυτό είναι σημαντικό για να συνεχίσει απερίσπαστη τις προπονήσεις της. Μεγάλη διαφορά και set ball για την Παπαδημητρίου στο πρώτο set. Σερβιρή πάλι με το backhand σε άλλο σημείο, με πάνω φάλτσο, άστοχο το spin. 11-4 η αθλήτρια της ΑΕΚ. Σερβίρει με η Παπαδημητρίου, έναρξη στο δεύτερο σετ. Με top spin με το forehand, 1-0. Και εδώ έβαλε μπόλικο φάλτσο και ήταν τραβηγμένο αυτό που επιχείρησε η Μεραμβεϊωτάκη. (0-3) time out από την Μαρία Χριστοφοράκη για την Μεραμβεϊωτάκη. Βλέπετε και το Ζαφύρι Πορφύρι, το άσπρο ταμπελάκι, την καρτούλα την άσπρη την τοποθετεί στην πλευρά. Παίζει τώρα η αθλητρία που πήρε το time out. Αγώνας Παναθηναϊκού με τον Αρνικέας είναι το δεύτερο live της ημέρας από το κανάλι Gre78.tv. Πολύ θεαματικό μάτς στο τραπέζι 6. Στην αίθουσα γίνονται παράλληλα δύο αγώνες της Α2. Ένας για τους άνδρες, ένας για τις γυναίκες και τα υπόλοιπα δύο μάτς στην Α1 των ανδρών, γιατί έχει ήδη τελειώσει ο αγώνας του Ολυμπιακού με τον Αθλητικό Μήλο Ταύλα. Με νικητές τους Πειραιώτες με 4-0. Ολοκληρώθηκε το time out, αναζητά διεξόδους η Μεραμβεϊωτάκη. Η Παπαδημητρίου που είχε θεωρητικά τις πιθανότητες
τις περισσότερες με το μέρος της. Έχει περάσει το παιχνίδι της και να δούμε τη συνέχεια. Και πάλι οι επιθέσεις, ζητάει και συγγνώμη, ίσως πήγε στην κόχη το spin και δεν το προσέξαμε. Φάλτσο στο backhand από τη Μεραβιωτάκη για τον πρώτο του πόντο. Έμπνευση στο σερβίς να γυρίσει να παίξει spin και σε σημείο που δεν ήταν έτοιμη η Παπαδημητρίου. 4-2. Και πάλι με backhand. 3-4. Η μπάλα πάει πολύ πίσω, απροετοίμαστη η Μεραβιωτάκη. Δεν είχε κάποια απόσταση από το τραπέζι. Έξι 4, τα σερβίς γυρίζουν στην Μεραβιωτάκη. Θεαματικό ράλι, κρατάει μπάλα η Παπαδημητρίου και με μπλοκ. Κι άλλος υπέροχος πόντος. Πηγαίνει και αυτό στην αθλήτρια της ΣΑΚ για το 8-4. Έδωσε καλή πρώτη, αλλά δεν ήταν έτοιμη μετά να τραβήξει καλά το χέρι της η Μεραβιωτάκη στο φιλέ, το spin. Διαφορά ασφαλείας είναι αυτή και στο δεύτερο σετ για την Παπαδημητρίου. «5-9». Και αυτό το ράλι δίνει θέαμα. «6-9». Πρώτη μπάλα στο βάθος. Πολύ δύσκολη. Set ball. 11-6. Η Παπαδημητρίου κάνει το 2-0 στα σετ απέναντι στην Μεραβιωτάκη.
Πρώτος πόντος στο τρίτο σετ για την Μέρα Βεϊωτάκη. Έχει ένα ακόμα σερβίς. Θέλει να βελτιώσει το αγωνιστικό της πρόσωπο για να γίνει απειλητική. Παπαδημητρίου έχει επιβληθεί στα πρώτα σετ. Και πάλι αυτό το σερβίς με πλάγιο φάλτσο στο drive πάνω φάλτσο. 2-2. Σαν να ευνηδιάστηκε εκεί η αθλήτρια του Ολυμπιακού, δεν μπόρεσε να κάνει κανονικά το backhand. Top spin ποιοτικό, το δείχνει σε αυτό το σημείο. Η Μέρα Βεϊωτάκη ισοφαρίζει 3-3. Άλλο ένα σερβίς η αθλήτρια της ΑΕΚ με άλλο φάτσο τώρα. Τυχερή, γιατί η Μπαγιά πήγε φιλέ και μέσα, αλλοιώθηκε η πορεία της μπάλας, δεν μπόρεσε να βγάλει την επίθεση. Η Μέρα Βεϊωτάκη 3-5. Δύο forehand για τον τέταρτο πόντο στο σετ. Μεγάλος πόντος. Πρέπει να βρει και λίγο η μπάλα στο φιλέ. 6-4. (6-5) Σαφώς διαφορετική εξέλιξη σε αυτό το σετ. Σαφώς πιο απειλητική η Μέρα Βεϊωτάκη. Και ο πανηγυρισμός εδώ της Παπαδημητρίου για τον πόντο που ήρθε από το σερβίς 5-7. Καλό χτυπήμα με το backhand 6-7. Και η ισοφάριση με το σερβίς που είχε κάτω φάλτσο. Καλή μπάλα στα πλάγια. Δεν τη βρίσκει η Παπαδημητρίου, δεν βγαίνει το forehand. 7-8. Δεν περνάει μπάλα. Ισοφάριση. Πιέζει στο backhand της αριστερόχειρα η Μέρα Βεϊωτάκη και περνάει πάλι ένα πόντο μπροστά.
9-9. Σωστή υποδοχή κοντά στο φιλέ. Ήταν δύσκολο να μπει αυτό το forehand άνοιγμα της Μεραβεγιωτάκη. Και εδώ τη μιμείται, θα λέγαμε, η αθλήτρια του Ολυμπιακού. Δίνει και εκείνη κοντά στο φιλέ. Πρέπει να βρει και ίσως και λίγο η μπάλα. Έξω το backhand, ισοπαλία ξανά και πάμε στους 12 πόντους. Είχε λίγο ύψος η μπάλα, είχε όμως και φάλτσο. Αστόχησε στο backhand που επιχείρησε πάνω από το τραπέζι η Παπαδημητρίου. Νέο set point για την Μεραβεγιωτάκη. Ούτε αυτό το αξιοποιεί. Είναι σαφής η δυσκολία της σε αυτά τα σερβίς της Παπαδημητρίου από την αρχή του μάτς. Πάμε στους 13 πόντους τουλάχιστον. «12-11» το αβαντάζ και το match ball πια το έχει Παπαδημητρίου. Υπέροχη ενέργεια από την Μεραβεγιωτάκη. Ήταν έτοιμη, προέβλεψε που θα πάει η μπάλα και έκανε spin στο spin στην ευθεία. Θα σερβίρει με τον backhand τελικά η αθλήτρια του Ολυμπιακού. Θα ξεκινήσει με τον backhand διαγώνια και εκ του αποτελέσματος η επιλογή φαίνεται σωστή. 12-13. Τρίτο set point. Φιλέ και έξω η Μεραβεγιωτάκη θα επικρατήσει στην παράταση με 14-12. Θα μειώσει κόντρα στην Παπαδημητρίου σε 2-1. Φίλε, πού πας στο επαγγελματικό σου Mercedes? Στην εταιρεία Track Service του ομίλου Kuss Group. Εξειδικευμένο service Mercedes με εξυπηρέτηση που δεν χωράει ο νους. Για service Vito, Sprinter, Attego και για ανταλλακτικά και με ISO 9001 και με πωλήσεις στην ελληνική αγορά από το 1956. Κρατήστε την αξία του επαγγελματικού σας οχήματος Mercedes για πάντα. Εμπιστευτείτε τους ειδικούς Kuss Group. Ιερά Οδός 95 Αθήνα. Τηλέφωνο 210 34 63 314. Δείτε μας και στο kussgroup.gr και δείτε τη διαφορά. Α, μην το ξεχάσω. Το Kuss με κάπα. Τώρα και στα Mitsubishi. Στο τραπέζι η Παπαδημητρίου σε πολύ λίγο ακολουθεί η Μεραβεγιωτάκη για τη συνέχεια του μάτς. Οι μπάλες στην Παπαδημητρίου. Μηδέν ένα. Αυτό το σερβίς το έχει ελέγξει καλύτερα η Μεραβεγιωτάκη. Top spin με το backhand χωρίς μεγάλη καμπύλη. 1-1.
άστοχο το backhand, περνάει μπροστά η Παπαδημητρίου. Top spin με το backhand με Πολυφάλτσο για το 2-2. Η διακύμανση φέρνει τώρα την Μεραβεγιωτάκη μπροστά. Έχουμε πει και άλλες φορές, γι' αυτό το πλάγιο σερβίς με πάνω φάλτσο έχει ζωρίσει την Ευελίνα Μεραβεγιωτάκη. 3-3 τώρα. Και πάλι το ποιοτικό της forehand της αποφέρει ποντό. Με τη βοήθεια του φιλέ. Ο πέμπτος πόντος της Μεραβεγιωτάκη. Καλή αντίδραση στο spin που έκανε σε πρώτο χρόνο η Μεραβεγιωτάκη. Μετά η επίθεση της άστοχη. 4-5. Και η σοφάριση της βγαίνει τακτική, θέλει να είναι γερή η τρίτη μπάλα. Και τώρα προβάδισμα για την Παπαδημητρίου. Κλειστό και αυτό το σετ. Έχει ανεβάσει την απόδοσή της η Μεραβεγιωτάκη και αφού μείωσε διεκδικεί το τέταρτο σετ. 6 όλα σερβίρει η Παπαδημητρίου και περνάει ένα πολύ καλό σπιν διαγώνια. Δίνει εδώ στο βάθος προς την baseline χαμηλά. Θαυμάσια πρώτη μπάλα η Μεραβεγιωτάκη. 7-7. Τρία forehand spin αποφέρουν τον 8ο πόντο στην Πειραιώτισσα αθλητρία. Και εδώ φίλε και μέσα η τύχη προς την πλευρά της Μεραβεγιωτάκη. 7-9. Είχαμε πει από την αρχή ότι έχει ξεχωριστό ενδιαφέρον αυτή
η ελληνική μονομαχία και μάλιστα δύο αθλητριών με μέλλον, και αυτό αποδεικνύεται τώρα ειδικά μετά την διαφοροποίηση της εικόνας του μάτς, γιατί πήρε καθαρά τα δύο πρώτα σετ η Παπαδημητρίου, αλλά σε συνέχεια είδε τη Μεραμπεγιωτάκη να αντιδρά και τώρα να είναι ένα βήμα από την ισοφάριση. 18. Στο φιλέτο μπλοκ η Μεραμπεγιωτάκη καταφέρνει να φέρει το μάτς στα ίσια. Από 0-2 στα σετ, 2-2 πλέον όλα θα κριθούν στο καθοριστικό πέμπτο σετ. Αρχίζει το πέμπτο σετ με σερβίς της Μεραμπεγιωτάκη. Φιλέ και μέσα, άλλο ένα τέτοιο χτύπημα που είδαμε σε αυτό το μάτς. Μετά θα πέρασε επίθεση Παπαδημητρίου και θα πάρει τον πρώτο πόντο. Τελευταίο τεστ αυτό για την Παπαδημητρίου εν ώψη Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος Ατομικών Αγωνισμάτων των Γυναικών. Παρεμπιπτόντως στο Λίντς, σε ένα μέρος όπου έχει περάσει 2 χρόνια. Και στις δύο ομάδες του Λίντς, ο Φρόσμπερ το 1 και τη 2, αλλά και με μεγάλα διαστήματα παραμονής εκεί για προπονήσεις. «3-0», πάλι πρέπει να βρει και στο φιλέ η μπάλα και είδαμε την Παπαδημητρίου να ζητά συγγνώμη. Το ξεκίνημα ανήκει λοιπόν στην Παπαδημητρίου. Μία ακόμα μπαϊά, φιλέ και μέσα. Το σκορ στο 4-0 όμως της δίνει ένα πλεονέκτημα. Και εδώ πολύ καλή μπαϊά, στα πλάγια. Στην αλλαγή των πλευρών 5-0 μπροστά η Παπαδημητρίου. Ένα ακόμα σερβίς σήμερα Μεραμπεγιωτάκη που θα ζήσει και αυτή η εμπειρία σε ξένο πρωτάθλημα με τη Χουάν στην Ισπανία που συμφώνησε φέτος. Πρώτη κατηγορία. Δεν περνάει μπάλα το φιλέ αυτή τη φορά.
5-2. Φυσικά παραμένουν ρευστά τα πράγματα. Από την πίεση στο backhand περνάει στο forehand την μπάλα της η Παπαδημητρίου για το 6-2. Λίγο ύψος παίρνει μπάλα, μπαίνει σωστά στο τραπέζι και βγάζει τον backhand η Μεραβεγιωτάκη. Το αρχικό 5-0 μετατρέπεται τώρα σε 6-4. Με το ρεβερ πάλι η Παπαδημητρίου, με άλλο φάλτσο. 7-4. Διατηρεί τον πρώτο λόγο η αθλήτρια της ΑΕΚ. Πολλά χτυπήματα φιλέ και μέσα, αυτή τη φορά από τη Μεραμπεγιωτάκη. Έβαλε φάλτσο η Παπαδημητρίου. Ήταν εξεζητημένο αυτό που επιχείρησε η Μεραβεγιωτάκη και πολύ δύσκολο. Είδατε πάλι φιλέ και μέσα. Ελάχιστα σαν αγλήφη, αλλά ικανό να επηρεάσει την εξέλιξη του ράλι, όπως και έγινε. Παραμένει στο -2 η Μεραβεγιωτάκη και τώρα με ένα σπουδαίο forehand θα φτάσει στον πόντο και θα πάρει time out την πλευρά της ΑΕΚ. Έτοιμη στο σερβίς της αντιπάλου να γυρίσει από το backhand, να παίξει την επίθεσή της με το forehand η Μεραβεγιωτάκη και μάλιστα σε σημείο που δεν ήταν η αντίπαλος. Από το -5 πάει στο -1. Time out από την πλευρά της ΑΕΚ. Εκεί πάνω στην ένταση του παιχνιδιού, στην επιθυμία του να βοηθήσει, πήγε να πει δύο λόγια και ο Κώστας Μαδέσης, ο προπονητής της ΑΕΚ, αλλά του υπενθύμησε η επιδιαιτήτρια των αγώνων, η Εφη Ζαχαροπούλου, ότι δεν μπορεί εφόσον δεν ήταν δηλωμένος από την αρχή του αγώνα, έπρεπε να είναι στους άνδρες. Με την αγωνία του, με το ενδιαφέρον του φυσικά, έσπευσε να πει δύο πράγματα στο φιλέ και πλέον όλα είναι στα ίσια. 8-8. Grand Guignol φινάλε στην αναμέτρηση δύο κορυφαίων αθλητριών νεαρής ηλικίας. Η Μεραβεγιωτάκη που έτσι και αλλιώς άλλαξε την εικόνα του μάτς με την εμφάνισή της από το τρίτο σετ και έπειτα, είναι τώρα
προηγούμενη με έναν πόντο, 9-8. Και 18 με το σερβίς, πανηγυρίζει Μεραβεγιωτάκη. Αν πάρει την νίκη θα διαμορφώσει και το τελικό αποτέλεσμα για τον Ολυμπιακό. Είναι στο φιλέ η επίδεση. Πανηγυρισμοί για την Ευαγγελία Μεραβεγιωτάκη, γιατί με ανατροπή φτάνει σε μια σπουδαία νίκη. Η αθλήτρια του Ολυμπιακού νικά με 3-2 σετ την Μαλαματένια Παπαδημητρίου και διαμορφώνει το τελικό 4-1 για τον Ολυμπιακό, δεύτερο παιχνίδι των δύο ομάδων στη φετινή Α1 γυναικών. Θυμίζουμε ότι η Παπαδημητρίου πήρε τα δύο πρώτα σετ με 11-4 και 11-6. Η Μεραβεγιωτάκη μείωσε στην παράταση 14-12, 11-8 και 11-8. Πήρε τα επόμενα δύο σετ για να φτάσει στην επικράτηση με 3-2. Έτσι ολοκληρώνεται και το δεύτερο live που σας πρόσφερε το κανάλι Gre78.tv από το ΣΕΦ την Κυριακή 13 Οκτωβρίου στο μοναδικό ωράριο που υπήρχε σήμερα για την Α1. Ο Ολυμπιακός νικά την ΑΕΚ με 4-1. Να έχετε μια όμορφη Κυριακή. Γεια σας. Hey, φίλε, έμαθες για τη νέα εφαρμογή Fleet Reminder του ομίλου Kush Group? Όντως σου λέω, δεν είναι τυχαίο που λένε Kush Group, εξυπηρέτηση που δεν χωράει ο νους. Θέλετε να κλείσετε ραντεβού για σέρβις ή άλλη εργασία? Θέλετε ή χρειάζεται να ενοικιάσετε όχημα για την εργασία σας ή για προσωπική χρήση? Μπείτε τώρα στο fleetreminder.gr. Βλέπετε διαθεσιμότητα. Κλείνετε ραντεβού για τις εργασίες που επιθυμείτε ή επιλέγετε όχημα για ενοικίαση και τέλος λαμβάνετε επιβεβαίωση με μήνυμα στο κινητό σας. Έτσι απλά. Fleet Reminder Auto for Rent. η νέα εφαρμογή του ομίλου Kush Group. Το Kush με κάπα, γιατί όλα γυρίζουν γύρω από το κάπα.